Μαλάκα. Εντάξει, δηλαδή. Από την πρώτη μέρα που ήρθαμε, ξεκινάμε και τους εξηγώ δύο πράγματα. Πρώτον, ότι να είναι ήσυχοι επειδή δουλεύω κι εγώ. Και δεύτερον, να μην κλείνει το ραβδιστικό. Δεύτερον, κάθε 3 και 1 παπ το κλείνουμε. Τους έχω πει. Το ραβδιστικό δεν θα κλείνει. Να, κοίτα. Κοίτα, τώρα πάνε να ανάψετε. Ούτε να τα ανάψετε μπορεί. Κοίτα. Άμα το μουνάκι της καριόλας. Τίποτα. Άχρηστη. Για να κόβουνε 40 του βάλει την ημέρα 4 άτομα. Παφ, πουφ το τσιγάρο. Μπαφιάρδες όλοι. Τις κάνουν καπνιστές, Να σου πω και αυτό. Οι άλλοι το τσιγάρο και χάμου. Παφ, πουφ, τραβάει. Καπνό δεν βγάζει. Τι τον έκανε. Δεν ξέρω. Δεν τα πίνει. Τις κάνει καπνιστές τις ελιές, έλα. Ποιες καπνιστές ρε μαλάκα. Μόνο οι καπνιστές κάθανε. Κάθομαι πάνω στο σογιά και χάμου κλάνα βέρτα. Έχουν ανεβεί τα οξέα. Γάμισε τα, δεν πρέπει να πουλήσουμε λάδι ποτέ. Εκεί χάμε μια ζωή